Πάσα του Γιαννούλη, στόπ του Μιλιβόγεβιτς, πάτησε ο Ιντέγε με χώρο Φορτούνης. Κράτησε ωραία την μπάλα στην πίεση του Ιγκλέσιας και κάνει καταπληκτική πάσα για να περάσει ο Ερνάνη και να ανοίξει το σκορ. Στα 37 δευτερόλεπτα 0-1. Καταπληκτική πάσα στην κίνηση του Ερνάνη στο χώρο από τον Φορτούνη. 1-0 Ολυμπιακός, 37 δευτερόλεπτα αρκούν στον Ερνάνη στη δεύτερη παρουσία του στο βασικό σχήμα του Ολυμπιακού για να κινηθεί στην πλάτη της άμυνας και να νικήσει το Θεοδωρόπουλο. Κάπως περιμένει από το Δημούτσο να οργανώσει παιχνίδι, δεν έκανε ωραία πάσα ο Μπερτόλιο στην κίνηση. Ωραίο σουτ. Εκτέλεσε ο Μάσα, ο Ζησόπουλος έξω. Με χώρο ο Δημούτσος. Κάνει τρίτη καλή πάσα. Ο Μάσα πρόλαβε, έκανε σέντρα με δύναμη για το σουτ στην κίνηση έξω. Ο Λούις το 23. Δημούτσος. Και τώρα ανοίγει εξαιρετικά το παιχνίδι. Η κίνηση του Χαμντανί, τον είδο Φερνάντες έκανε σουτ το Καπίνο. Το σουτ του Λούις το 29. Ο Χαμντανί ελευθερώνει το Μάσα. Σε θέση φορ πάει ο Δημούτσος. Η σέντρα του Μάσα. Ο Χαμντανί πάτησε την μπάλα, έχει βγει ο Καπίνο. Έδιωξε στην κίνηση του Μπερτόλιο. Γιαννούλης. Εδώ η κίνηση του Γιαννούλη, δεν υπάρχει offside. Η σέντρα για το Μάσα, η κεφαλιά δοκάρι και κόρνερ ο Καπίνο. Στην πλάτη του πάει η μπάλα στο 43. Ο Μάσα έχει ανεβάσει πολύ την απόδοσή του. Έφυγε και από τον Μιλιβόγεβιτς, πρόλαβε και συνεργάστηκε με τον Δημούτσο. Ανέβηκε ο Λούι, αλλά ψάχνει τον ευρισκόμενο εκτός θέσης Μπερτόλιο. Φορτούνης εκτέλεσε, πέρασε η μπάλα και στην κίνηση τη βρήκε στο 47 ο Ντακώστα. Χάνει ο Τσάβες με τη μία, ο Κασάμι. Ο Ερνάνη έχει την ευκαιρία, 2 στα 2 ο Ερνάνη, 0-2 στο 49. Και τώρα κάνει ωραία το κοντρόλ και το πλασέ με το αριστερό. Πάσα Δημούτσου, κίνηση Μάσα, η διαγώνια του Μπερτόλιο, καταπληκτική πάσα του Μάσα, όπως καταπληκτικός είναι και ο Σιώβα στο στόπο Χαμντανί. Ο Φερνάντες έχει καλό αριστερό, το έκλεισε ο Μιλιβόγεβιτς, σκέψη καλή για Μπερτόλιο, έχει βγει ο Καπίνο και παίρνει φάουλ. Στανισάβιλεβιτς με το αριστερό, εκτέλεσε έξω. Έχει δύσκολο πρόγραμμα ο Αστέρας, έρχεται και ο Παναθηναϊκός στην Τρίπολη. Πάει στο Καφτανζόγλου για να παίξει με Ηρακλή. Πέρασε η μπάλα για Ντομίνγκες. Έκανε σέντρα, πρόλαβε την κίνηση του Ιντέγε ο Θοδωρόπουλος, κόρνερ. Εδώ ο Κασάμι διεκδικεί με το Δημούτσο και πέφτει. Ερνάνη, η σέντρα, η κόντρα, ο Σανκαρέ, ο Μιλιβόγεβιτς στο Θοδωρόπουλο και ο Σανκαρέ μακριά στο 69, ευκαιρία του Ολυμπιακού για τρίτο γκολ. Λούι, καλό passing game. Ο Χαμντανί γυρίζει, κεφαλιά εξελίσσεται σε πάσα για τον Τσάβες του Στανισάβιεβιτς. Κι άλλη σέντρα. Κασάμι και Ντακώστα και Στανισάβιεβιτς και κόντρα. Και Χαμντανί και άλλη κόντρα και offside. Σήκωσε ο βοηθός στην κίνηση του Μάσα. Μασά. Μπερτόλιο δεν έχει παίκτη στην περιοχή. Τελικά κάνει τη σέντρα, ανέβηκε ο Στανισάβιεβιτς. Παίζεται λέει ο Κουκουλάκης, δίπλα το Χαμντανί διαμαρτύρεται. Εδώ η σέντρα του Μπερτόλιο για τον Στανισάβιεβιτς, είναι η φάση που διαμαρτυρήθηκαν οι γηπεδούχοι. Δείτε πως ανεβαίνει πολύ γρήγορα ο Ελαμπτελαουί. Ντουρμάζ ο Θοδωρόπουλος. Ωραίο σούτ ο Ντουρμάζ το 80. Εκτελεί ο Ντουρμάζ, Κασάμι στο Θοδωρόπουλο. Ιωαννίδης. Ο Δημούτσος γκολ. Στο 91-2. Ο Δημούτσος δίνει λύση στο πρόβλημα του Αστέρα και στο Περιστέρι
και απόψε, πάνω που έλεγα ότι μετράει μόλις ένα γκολ στα 7 τελευταία, τελικά είναι 2 γκολ Δημούτσο στα 7 τελευταία για τον Αστέρα. Κασάμι, η κόντρα και ο Αστέρας με Ιωαννίδη και 5 παίκτες εναντίον 4. Η πάσα για τον Στανισάβλιεβιτς, πήρε την κόντρα, θέλει να περάσει ο Ρομπέρτο.